το πρωί. Λοιπόν, σήμερα έχουμε δύο πάρα πολύ ωραία παιχνίδια. Και πρέπει να σας πω ότι εδώ πέρα ο φίλος μου ο Τάσος από το ζωγραφιστείο Τόλης έχει φτιάξει εκπληκτικές τούρτες. Δείτε αυτή εδώ. Δείτε αυτό το κομψοτέχνημα εδώ. Κοιτάξτε χρώματα. Όχι, παιδιά, τι ροζ δείτε, τι ροζ. Εδώ που μέγα, έλεγε λίγο πιο κοντά. Μα δείτε τούρτα. Αυτή είναι για το καμαρίνι μου, είναι ίδια. Και εμένα αυτή. Παιδιά, δείτε κόντρα ξύρισμα εδώ. Εδώ λέει φωτογραφίες, εγώ στεναχωρήθηκα κάτι τον Τάσο γιατί δεν έχει και μία με τα παιδιά με τη Σύση. Δεν μπορούσε να βρει στο ίντερνετ γιατί το έκανα από μόνος του σήμερα το πρωί. Δεν έχω βγει στο ίντερνετ. Πώς το κάνετε αυτό. Μα είναι μαγικό με τις φωτογραφίες. Να βγάλετε και μία με τα παιδιά έτσι να τη φέρετε να τη δείξουμε. Καλά, δεν παρεξηγούμε, δεν φοβάστε. Βρήκατε τα χρώματα του καμαρινιού μου πάντως. Λοιπόν, μέσα στις τούρτες υπάρχουν κουμπιά. Όσο και σας φαίνεται παράξενο, είναι αυτή την παρανοϊκή ιδέα μόνο εμείς θα μπορούσαμε να τη σκεφτούμε. Είναι το κουμπί της τούρτας. Αυτό το βρήκαμε, κυρίες και κύριοι. Κρίμα που θα τις χαλάσουμε και δεν μπορούμε να τις φάμε μετά. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε εδώ. Παιδιά, αυτό με έχει ξετρελάνει με το σήμα μας. Αυτό. Κοίτα πώς γράφει την Σήμα, η Μέγκα, δες εδώ πώς γράφει εδώ, εδώ μαζί. Αυτά τα μπουρμπουλιθράκια μας. Παιδιά, δείτε το ροζάκι. Τι λέτε τώρα, δείτε χρώμα. Μπράβο, ρε Τάσο. Υπερθέω. Λοιπόν, ζαχαροπλαστεία Τόλης, το ξαναλέω γιατί κάναν καταπληκτική δουλειά. Έχουν και μια άλλη τούρτα για την κυρία που έρχεται και έχει γενέθλια. Ξέρετε, και είναι πολύ ωραία γυναίκα. Δεν θα τη χαλάσει. Λοιπόν, μην τα ακούσει. πήγαμε πάρα πολύ γρήγορα για τηλεφωνικές γραμμές. Καλημέρα, καλημέρα. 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 Τι κάνετε? Καλά είμαστε. Να είστε καλά και εσείς πάντα και η οικογένειά σας. Από πού τηλεφωνείτε? Από Κομοτηνή. Α, ένα χειροκρότημα για την Κομοτηνή. Κατάλαβα ότι είστε βόρεια, το κατάλαβα. Το όνομά σας? Μαρία. Κυρία Μαρία, δεν είστε στεναχωρημένοι? Όχι. Ούτε κουρασμένοι? Ούτε. Τι κάνετε δουλειά στο σπίτι? Όχι, είμαι σε δουλειά. Α, ωραία. Αν επιτρέπετε, τι δουλειά? Έχω κηλικείο της περιφέρειας. Οπότε μια χαρά. Έχετε και τηλεορασίτσα και εσείς κρατάμε παρέα. Ναι, συνέχεια βέβαια. Χαρήκαμε που σας πήραμε, κυρία Μαρία. Τώρα με χτυπήσει το κουδούνι? Δεν πειράζει. Σε σχολείο είναι? Όχι, σε υπηρεσία. Α, σε υπηρεσία. Οπότε μια χαρά. Τους πείτε να περιμένουν λίγο γιατί έχουμε ψάξιμο. Βεβαίως. Πάμε λοιπόν και στην επόμενη κυρία, η Μαρία από την Κομοτηνή και άντρας είναι. Άντρας, έχουμε καιρό. Καλημέρα, καλημέρα. Απ' την όμορφη Δράμα. Τα φιλιά μας στο Δήμαρχο. Θα στέλνουμε τα πιο τρελά όνειρα για σας. Βεβαίως. Να πω κάτι, το όνομά σας είναι Ανέστης. Ανέστη, εργάζεσαι ή όχι? Εργάζομαι. Ναι. Σε δικιά μου δουλειά δεν έχω πρόβλημα. Ωραία. Ούτε κάποιος θα μας ενοχλήσει τόση ώρα να κάνουμε την εγχείρηση. Μάσκες για τα μάτια. Λοιπόν, παιδιά, το γαντάκι πάει πάρα πολύ με αυτά που φοράω. Δεν ξέρω αν το προσέξατε. Λοιπόν, έχουμε δύο ανθρώπους από την περιφέρεια. Δύο ανθρώπους από Κομοτηνή και Δράμα. Πολλά φιλιά και στη Δράμα και στην Κομοτηνή. Στη Δράμα ήρθαμε για την Ονειρούπολη. Το είδατε αυτό που κάναμε? Το είδαμε και σας περιμένουμε που είπατε κάποια στιγμή για τραγούδια ζωντανά. Βεβαίως, θα το κάνουμε και αυτό. Τώρα θα έρθουμε Ξάνθη για τις απόκριες. Δίπλα από την Κομοτηνή πότε θα έρθετε? Δίπλα θα είμαστε στην Ξάνθη. Να πω και κάτι τώρα, ότι θα είμαστε την Κυριακή αυτή, θα το πω γιατί πρέπει να το ξέρουν. Θα είμαστε στην Πάτρα, θα πάει το πολύ την Κυριακή. Θα έχουμε, ξέρετε ότι από το Σάββατο ξεκινάει ή από την Κυριακή ξεκινάει το καρναβάλι της Πάτρας. Αυτή την Κυριακή ανοίγει το καρναβάλι. Και στο πολύ την Κυριακή δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έχει να γίνει. Και ξέχασα την πλατεία που μου είπε ο Χριστοφόρου να πω ότι θα μαζευτεί κόσμο στην Πάτρα. Νομίζω ότι είναι η κεντρική πλατεία. Θα μας πει σε λίγο να πάει εκεί όλοι οι πατρινοί να. Έτσι που το είπαμε την Παρασκευή την Κυριακή, θα είμαστε τώρα στην Πάτρα. Νόμιζα θα είμαστε εμείς και λέω τώρα μας το λέει. Στην τηλεόραση να το μάθω. Τριών συμμάχων. Λέμε εκεί στην Πάτρα λοιπόν. Τριών συμμάχων να πάτε ντυμένοι καρναβάλι. Θα κάνουμε τη σύνδεση όσο πιο πολλοί κόσμος. Είναι και η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης η Πάτρα φέτος. Καλά, είμαι σίγουρη ότι θα γίνει χαμός μετά την Κεφαλονιά. Θα πάρει. Χαμός, Πότε θα δούμε και εμείς καρναβάλια. Ωραία, οπότε ραντεβού εκεί. Στην Πάτρα, στην Τριών συμμάχων, ντυμένοι καρναβάλι για να περάσουμε καλά. Λοιπόν, φύγαμε κυρία Μαρία, διαλέξτε αγόρι κορίτσι. Κορίτσι. Όχι. Ένα αγόρι και ένα αγόρι και ένα κορίτσι θα διαλέξετε. Εσένα και τυράνια. Εμένα και τυράνια. Και βέβαια ο Ανέστης. Τη Σύση και τον Κωνσταντίνο. Κύριε Ανέστη, το έχουμε, μην ανησυχείτε. Στο ψάξιμο είναι. Κανένα πρόβλημα, το έχουμε. Να ξεκινήσουν πρώτα τα κορίτσια. Πρώτα ξεκινάτε εσείς. Ό,τι θέλουμε, ψάχνουμε. Ένας καταρχάς. Ποια τούρτα διαλέγεις καταρχάς? Το ροζάκι. Εγώ τον όμορφο κόσμο. Εντάξει, όπως νομίζετε. Το ροζάκι. Είσαι εδώ μπροστά. Έχει 40 δευτερόλεπτα. Έχουν όλες μέσα πράγματα. Έχουν όλες κουμπιά. Έχει 40 δευτερόλεπτα να βρεις όσα κουμπιά περισσότερα μπορείς. Πάμε λίγο πιο εδώ. Φέρ' το εδώ για να ρώξω το μαλλί. Είναι υπερθέαμα σήμερα. Εντάξει, είσαι έτοιμη? Λοιπόν, εδώ είναι η τούρτα. Δες την λίγο πλάγια σιγά σιγά. Εκεί. Εντάξει. Ταυτόχρονα. Όχι ταυτόχρονα. Μετά. Λοιπόν, πάμε. 3, 2, 1, πάμε! Τα κουμπιά τα βάζεις εδώ. Ένα βρήκε. 2, 3, 4, 5. Τι κάνει παιδάκι μου? Λιμόνι το έκανε. Πού με, μαμά? Καλά.
μέσα. Χιλιάδες. Στοπ. Πήγαινε εσύ από εκεί, Κωνσταντίνα, να τα καθαρίσω εγώ εσύ να κάνεις τις Ράνιας. Τέλειωσε λοιπόν η Σύση, βρήκες αρκετά Σύση μου. Όχι, όχι. Καλέ, βγάλτε μου λίγο τη μάσκα, ζαλίστηκα. Φαντάζομαι ότι θα Γιατί φύγει δεν ο ζαλίστηκες? Δεν ξέρω, ζαλίστηκα μέχρι τώρα. Ξεκίνησε η Ράνια μου τώρα. Λοιπόν, άλλα 40. Πιο μεγάλο βρε Κώστα, με ένα μεγάλο αυτό για να βάλουμε. Τι κακό είναι αυτό. Βάλε λίγο νεράκι στέλνει εδώ μέσα. Λοιπόν, παιδιά, με βοηθήσει Όπα. κάποιος. Λοιπόν, όχι έτσι θα την βγάλεις τη μάσκα με τα λερωμένα χέρια. Αυτό Δεν είναι το μπορώ, το μακιγιάζ. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, Ράνια, είσαι έτοιμη? Ναι. 3, 2, 1, πάμε! Πάρτε και να πάρτε. Νίκες! Γιατί μην κάτι πιάσει. Λοιπόν, αποφάσισα ότι τις άλλες τούρκες παιδιά δεν θα τις ακαλάσουμε. Γιατί εδώ πέρα γίνεται, πρέπει να το καθαρίσουμε. Κοίταξε. Εσύ Ράνια, γιατί πες ότι την τούρτα τη χώσεις μέσα εδώ στο κεφαλάκι. Έπρεπε να πάρεις έτσι όπως είναι όλη η τούρτα, βάλτε τη μέσα στο μικρό. Όχι, μόνος θα τη βγάλεις, μόνος θα τη βγάλεις. Με τα γάτια έτσι όπως είναι. Έλα Γρηγόρη, βοήθησε. Όχι, σας παρακαλώ, δεν μπορεί να την βγάλει. Παρακαλώ, φύγετε να μείνει μόνη της λίγο. Ένα κοντινό παρακαλώ στη Ράνια, παρακαλώ. Αν το έβγαλε! Ξέρετε ότι μπορεί να πάθει μεγάλη. Έπαθε σοκ. Καλά, έχω βρει πάρα πολλά. Είμαι πάρα πολύ καλή. Λοιπόν, Θέλω να σας πω. Κωνσταντίνε, λέω να μην παίξουμε εμείς. Πώς να παίξουμε? Έπρεπε να παίρνεις κομμάτια σε κομμάτια. Γιατί δεν μπορούσα, αφού το τίναζα έτσι και με Λοιπόν, όλο αυτό. το τίναζες, αλλά δεν γινόταν τίποτα. Λοιπόν, πάμε να καθαρίσουμε εδώ πέρα. Πάμε να καθαρίσουμε. Εδώ, ρε Σιράνια, τι έχεις κάνει εδώ πέρα? Γρηγόρη προσπαθούσα και δεν κολούσε, τι να κάνω. Νομίζω ότι έχεις βρει ένα. Όχι, έχει πολλά κουμπιά, 7. Χαράνια. Περίμενε. Έχω μείνει. Ράνια, μήπως έψαχνες κάτι άλλο? Τι να ψάχνει, τον έρωτα εκεί μέσα. Τον έρωτα τον έχω Ένα, βρει, δύο. Εσείς θα παίξετε δυο σας. Περίμενε. Εσύ έχεις βγάλει πάρα πολλά, Ένα, δύο. Κοπελάκι Περιμένετε. σκηνή. Κοπελιά, να μην το πω στην τηλεόραση. 3, 4. Μισό λεπτό. 4. Χαμός. Μισό λεπτό. Περίμενε, έχω πολλά. Τι έχεις πολλά? Εκεί μέσα υπάρχουν πολλά. Σιγάρι, σειρά, μην είναι και σαφριλάκι. μήπως 3, ήταν η 5. ιδέα σου, μήπως έφερες Περιμένετε λίγο. αμύγδαλα. Περιμένετε, έπιασα άλλα 2, 6, 7. Εσύ πώς έχεις βγάλει? Τι τα χάσεις εδώ μέσα. Δεν τα κάνω τίποτα εδώ μέσα. Κωνσταντά, 7, ξέρεις το παιχνίδι με τις μισό τούρτες? λεπτό. 8. Εσύ πόσα έχεις? Μέτρα. Αυτά είναι τις Σύσης, μετρήστε τα. Εσείς έχεις Δείτε πάρα το πολλά. ζυσάκι, κύριε Ανέστη. 4, 5, 6, 7, Μισό λεπτό. 8, Για τη δράμα, βρε. 11, 12, Για τα όνειρα. 14, 15, 16, 17, 18. Περίμενε, έχει κι άλλα. Κυρίες και κύριοι, νικήτρια είναι η Σύση Ευχαριστώ. και ο κύριος Ανέστης. Συγγνώμη κυρία Μαρία. Δεν πειράζει. Ένα air condition για τον κύριο Ανέστη και για την κυρία Μαρία. Γρηγόρη. Ένα mini bar. Ναι, Ανέστη μου. Κάποια κάμερα. Δεν έχει κάμερα, Ανέστη μου, έχει τελειώσει εδώ και πολύ καιρό η κάμερα. Έγινε Γρηγόρη. Πάρε το air condition και πάρε σε ένα μαγαζί με ηλεκτρικά και αντάλλαξέ το. Εντάξει, να είσαι καλά, Ανέστη μου, φιλιά πολλά. Αντίο, σας. αντίο. Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Μην Ναι, πε- άλλα δύο. Εντάξει, είναι πάρα πολλά. Τώρα είναι παρελθόν. 17. Τώρα είναι παρελθόν. Είναι παρελθόν τώρα, είναι αργά. Ένα, δύο. Λοιπόν, θα μπορούσαμε να παίξουμε και τουρτοπόλεμο. Ξεπέρασε το κοπελιά. Βλέπουμε όπως βλέπεις. Είσαστε μήπως έτοιμες? Ναι, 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 ναι. Παιδιά, ούτε για αστείο. Ούτε για αστείο. Στη σημείο αφήνεις μόνη. Φοβήθηκες, Εγώ Γιατί φοβήθηκα. φοβήθηκες? Γιατί φοβήθηκες? Το έχουμε, το έχουμε. Εσύ δεν έχεις ερωτηθεί ποτέ στη ζωή σου. Ποτέ δεν ξέρεις. Ήρθε η ώρα. Στη Μαρία, στη Μαρία, τι λέει, πάτε στη Μαρία. Στη Μαρία. Έλα Μαρία. Μιλάτε στο όνειρό μου έγινε πραγματικότητα. Μαρία, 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 εσύ ξεκινάς.